Μισώ τη δουλειά μου. Έχω τα μάτια μου πάνω σας γαμημένοι. Μία η ώρα το πρωί. Ναι. Είναι μία η ώρα. Πάμε να γαμίσουμε το μάλακα που ήρθε. Δύο η ώρα. Ξύπνα, ξύπνα. Γαμήθηκες? Όχι. Μια χαρά είμαι. Είχα ένα κουκόνιρο. Με τι? Μια μαριονέτα. Λες να έχει ένα όνομα αυτή η μαριονέτα. Δεν ήθελα να σας πονέσω. Είμαι εδώ για σένα, Fredbear. Εμένα? Γιατί εμένα? Και πώς ξέρεις το όνομά μου? Θα σας εξηγήσω τι... Η μαριονέτα εξήγησε τα πάντα. Και γι' αυτό θα βγάλουμε νέα πιτσαρία. Νέα πιτσαρία. Αυτό σημαίνει ότι θα ξαναπάμε στη σκηνή ξανά. Όχι! Θα έρχεται ένα... Συγγνώμη, πρέπει να φύγω. Περίμενε, θα γίνουμε τι? Δεν πιστεύουμε αυτόν τον μαλάκα. Λες να έχει κάτι παράξενο? Άντε γαμίσου. Δεν ξέρω καθόλου. Και... τι συμβαίνει εδώ? Γαμηθείτε ρε. Τι έγινε? Γιατί είμαστε έτσι? Πού είμαστε? Τι πάθαμε? Πρέπει να εξηγήσω τα πάντα ξανά. Γαμώ την τύχη μου. Εξήγησε ξανά τα πάντα. Wow, δεν το πιστεύω ότι έχουμε πεθάνει. Πολύ κρουαλιστικό. Ξέρω, σατανικός άντρας είναι αυτός. Κάτσε, μήπως θα κολλήσουμε εδώ πέρα για πάντα? Ναι, πιθανότατα. Μην ανησυχείς, θα είμαστε μια χαρά. Γιατί είναι τόσο καλός μαζί μου. Γεια, είμαι ο Cupcake. Γαμώτα, ένα τέρας. Συγγνώμη, αυτό που είχα πάνω στο χέρι μου ήταν πολύ φρικιαστικό. Καλά. Έχω ένα μικρόφωνο. Υπέροχα, τώρα μπορώ να εκναγουδήσω σαν ένας μαλάκας. Παιδιά, θέλετε να δείτε αυτό το μέρος? Φυσικά, είναι το ωραίο μας σπίτι. Λοιπόν, μπορούμε. Τι είναι αυτό? Τι?
Γιατί υπάρχει κάποιος εδώ πέρα τη νύχτα. Πάω να πάρω τους άλλους. Μετά αργότερα. Wow, πρέπει να μας κοροϊδεύεις. Τι κάνει εδώ? Ίσως μπορεί να μας βοηθήσει. Θα πάω να του μιλήσω. Γαμώτο! Γεια σας. Μπορείτε να με βοηθήσετε με τους φίλους μου με κάτι? Φίλε, καταλαβαίνεις τι λέω? Μήπως μου πάτησες τη μύτη μου? Γαμώτο! Αου! Θα την πληρώσεις, μαλάκα. Περίμενε εδώ. Φρέντι, τι έγινε? Αυτός ο μαλάκας με κοπάνισε τη μύτη μου και μετά με σλάπισε. Αν είναι αστείο, πρέπει να πόνεσες. Νομίζεις πως είναι αστείο? Γάμισέ το, φεύγω. Μπράβο σου, πούστη. Τι άλλο να πούμε, μια χαρά είναι. Μέρη και σέρβις, τι να εννοούνε? Παρακαλώ, είναι κανείς εδώ? Τι στο μπούτσο έγινε? Μπόνι, πού είσαι? Έρχομαι. Red Bear, τι στο μπούτσο? Τι έγινε? Το σαγόνι σου είναι σπασμένο. Πώς? Ίσως θα βρούμε κάτι για να το φτιάξουμε.